όχι κυρία του κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ο Κύριος, αφού προηγουμένως υπέκρισε ποιες αρετές πρέπει να συμμαχίσουν στον χριστιανό, συνέχισε με τα λόγια που ακούσαμε σήμερα. Εσείς οι μαθητές μου, εφόσον εφαρμόσετε αυτά που σας είπα προηγουμένως και όσα άλλα ακόμη θα σας διδάξω, όλοι γενικά τη διδασκαλία μου, είστε το φως του κόσμου, διότι με το φωτεινό και ενάρετο παράδειγμά σας έχετε προορισμό να φωτίζετε τους ανθρώπους που βρίσκονται στο σκοτάδι της αμαρτίας και της πλάνης. Μία πόλη που είναι χτισμένη επάνω σε όρους δεν είναι δυνατόν να κρυφτεί. Έτσι και η δική σας ζωή, η συμπεριφορά σας θα πέφτει στην αντίληψη όλων των ανθρώπων. Οι άνθρωποι όταν ανάβουν λιχνάρι δεν το κρύβουν κάτω από τον κάδο, διότι τότε δεν τους φωτίζει. Το λιχνάρι το βάζουν επάνω στο λιχνοστάτη και φωτίζει όλους όσοι είναι στο σπίτι. Έτσι σαν άλλο λιχνάρι να λάμπει το καλό σας παράδειγμα μπροστά στους ανθρώπους για να δουν τα καλά σας έργα και να δοξάσουν τον ουράνιο Πατέρα σας. Ο Κύριος, για να προλάβει κάθε παρεξήγηση σχετικά με τη διδασκαλία Του, επειδή επρόκειτο να αναπτύξει και άλλες ακόμη ηθικές διδασκαλίες, είπε στη συνέχεια τα εξής: «Μην νομίσετε ότι ήρθα για να καταργήσω και ακυρώσω τις ηθικές εντολές του Μωυσέως ή την ηθική διδασκαλία των προφητών. Όχι, δεν ήρθα να τα καταργήσω, αλλά να τα συμπληρώσω και να τα τελειοποιήσω. Σας βεβαιώνω μάλιστα ότι εφόσον θα υπάρχει ο ουρανός και η γη και ο παρόν κόσμος, ο ηθικός νόμος του Θεού θα ισχύει και δεν θα χάσει το κύρος της ούτε η παραμικρή εντολή του Θείου νόμου, αλλά όλα ανεξαιρέτως θα επαληθευτούν και θα πραγματοποιηθούν. Επειδή λοιπόν ο νόμος και οι εντολές του Θεού έχουν αιώνιο κύρος, εκείνος που θα παραβεί έστω και μία από τις εντολές μου, εκείνες που φαίνονται πολύ μικρές και θα διδάξει και τους άλλους ανθρώπους να τις περηφανούν, θα κριθεί ανάξιος να κληρονομήσει τη Βασιλεία των Ουρανών. Εκείνος όμως που θα εφαρμόσει όλες τις εντολές μου και θα διδάξει και τους άλλους να τις εφαρμόσουν, αυτός θα ανακηρυχθεί μεγάλος και ένδοξος στη Βασιλεία των Ουρανών. Προσοχή λοιπόν, αγαπητοί μου, μην κάνουμε διάκριση μεταξύ των εντολών του Θεού. Όλες είναι άγιες και ιερές και επομένως πρέπει να τις σεβόμαστε. Ο Θεός να μας φυλάξει μη τυχόν και γίνουμε κριτές και επικριτές του νόμου του Θεού. Ποιοι είμαστε εμείς που θα κρίνουμε τις Θείες εντολές? Εμείς είμαστε οι νομοθετούμενοι. Ο Θεός είναι ο νομοθέτης. Αυτός θα είναι και ο κριτής μας. Ας Τον παρακαλούμε λοιπόν να μας δίνει τη χάρη Του για να τις εφαρμόσουμε όλες και να αξιωθούμε έτσι της ουράνιας βασιλείας Του. Αμήν. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά Σου.